Γεια σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε τη νέα αεροκουρτίνα της Oninger Guard One 100C, η οποία έρχεται να συμπληρώσει την ήδη μεγάλη γκάμα σε αεροκουρτίνες της Oninger σε μία λύση που μπορεί να μας καλύψει ανοίγματα μέχρι 2,9 μέτρα, plug and play και μέχρι 1 μέτρο μήκος. Θα παρατηρήσουμε λοιπόν, ανοίγοντας τη συσκευασία, ότι η νέα μας αεροκουρτίνα είναι χρώματος λευκού, σε αντίθεση με τη σειρά Guard που είναι σε χρώμα γκρι. Τα περιεχόμενα λοιπόν της συσκευασίας είναι οδηγίες χρήσης, το καλώδιο της παροχής, το οποίο κουμπώνει στο πάνω μέρος της αεροκουρτίνας και συνδέεται με μια απλή μπρίζα σούκο, το σετ στήριξης, καθώς και οι βίδες συγκράτησης στο σετ στήριξης, μαζί με τους αποστάτες. Η αεροκουρτίνα μας λοιπόν, βλέποντας από το κάτω μέρος, θα παρατηρήσουμε ότι εκτός από τον αισθητήρα κίνησης έχει έναν διακόπτη επιλογής του να είναι κλειστή στην πρώτη ή στη δεύτερη σκάλα λειτουργίας. Και μετά από την πάνω μεριά θα παρατηρήσουμε το διακόπτη ενεργοποίησης-επενεργοποίησης του αισθητήρα κίνησης και το σημείο σύνδεσης της παροχής μας.